σημαίνει για τον Έλληνα πολίτη και τι σημαίνει για την Τουρκία ότι η Ελλάδα μπαίνει σε μια νέα εποχή ενεργειακής και γεωπολιτικής σταθερότητας. Και όπως είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και διαβάζουμε και αναλυτικό ρεπορτάζ στην εφημερίδα Attica Times, δεν μπορεί να μπαίνει φυσικό αέριο από την πίσω πόρτα, από την Τουρκία δηλαδή. Ποιες συνέπειες που θα αντιμετωπίσει η Τουρκία? Αρχικά, απώλεια ρόλου. Μέχρι στιγμής ήταν ο ενεργειακός κόμβος μεταξύ Ρωσίας και Ευρώπης, αφού ρωσικό φυσικό αέριο έμπαινε με την ταμπέλα της Τουρκίας. Τώρα πλέον, που η Ελλάδα γίνεται ενεργειακός κόμβος μέσω LNG και του κάθετου διαδρόμου, η Άγκυρα παραγωνίζεται. Πολιτική απομόνωση στην ενέργεια. Δημιουργείται μια λυσίδα μεταξύ Ελλάδας, Ηνωμένων Πολιτειών, Βουλγαρίας, Ρουμανίας, Σερβίας και Ουκρανίας. Ένας ενεργειακός δαχτύλιος, όπου εκεί η Τουρκία δεν θα έχει κανέναν απολύτως ρόλο. Κίνδυνος στη σχέση της με τη Ρωσία, αφού η Ρωσία θα αντιληφθεί ότι πλέον η Ελλάδα κρατάει τα σκύπτρα της ενέργειας, δεν θα μπορεί να έχει το ρόλο της πύλης, για παράδειγμα η Ρωσία, θα έχει το ρόλο του διαμεσολαβητή. Διπλωματική ενόχληση. Η Τουρκία δεν βλέπει με καθόλου καλό μάτι ότι οι ΗΠΑ επενδύουν στην Ελλάδα. Σε αυτό μεγάλη συμμετοχή, πρωταγωνιστικό ρόλο μάλλον, έπαιξε και η άφιξη της Kimberly Guilfoyle και αυτό το διαβάζουμε στην εφημερίδα Attica Times. Οπότε φαίνεται ότι δεν εκπληρώνονται οι επιθυμίες του Ρετζέπ Ταγιπ Ερντογάν. Ποιο θα είναι όμως το όφελος για τον Έλληνα πολίτη? Καλά μας τα λες, Μαριάννα, εμείς θα κερδίσουμε κάτι? Βραχυπρόθεσμα, όχι, δεν θα κερδίσουμε. Όμως σε 1 με 3 χρόνια, με την ολοκλήρωση των έργων σε Αλεξανδρούπολη, Ρεβιθούσα, κάθετο διάδρομο, θα έχουμε περισσότερες πηγές προμήθειας, άρα θα υπάρχει περισσότερος ανταγωνισμός. Έτσι θα μπορούμε να βλέπουμε τις τιμές της χοντρικής να μειώνονται έντονα. Και το σημαντικότερο, μακροπρόθεσμα, μετά από 3 χρόνια, η Ελλάδα θα εισπράττει τα τέλη διέλευσης, θα έχει δικαιώματα αποθήκευσης LNG, άρα θα αυξηθούν τα δημόσια έσοδα. Και αν αυτά αξιοποιηθούν σωστά, τότε θα μπορούν να δοθούν επιδόματα ενέργειας ή να γίνουν επενδύσεις σε φθηνότερες ΑΠΕ. Έμεσο όφελος, περισσότερες επενδύσεις, νέες θέσεις εργασίας και γεωπολιτική σταθερότητα. Άρα μιλάμε για μια ιστορική συμφωνία που υπογράφηκε μεταξύ Ελλάδας και Ηνωμένων Πολιτειών και σε αυτό, ξαναλέω, μεγάλο ρόλο έπαιξε η Kimberly Guilfoyle.